Ξεκινώ με την περίφημη υπόθεση, με την καταγγελόμενη, έτσι για να είμαστε και θεσμικά σωστοί, με την καταγγελόμενη αλλίωση στη μετάφραση του εγγράφου του FBI. Τι συμπεράσματα τυχόν έχετε βγάλει ως τώρα και ποια ερωτήματα σας έχουν δημιουργηθεί, κύριε Δελή, για αυτή την ιστορία? Κύριε Μελιγκόνη, νομίζω ότι σε κάθε άνθρωπο που παρακολουθεί την επικαιρότητα, αυτή η υπόθεση προκαλεί πολλά ερωτηματικά, πολλές απορίες για την απαλληφή ονομάτων στην ελληνική μετάφραση ενός δικογράφου. Mm-hmm. Το λιγότερο που μπορούμε να ζητήσουμε από την κυβέρνηση είναι ότι οφείλει να ερευνήσει το θέμα σε βάθος και βεβαίως οφείλει πιστικές και καθαρές εξηγήσεις στον ελληνικό λαό για την υπόθεση αυτή. Όχι εξηγήσεις του τύπου που έδωσε σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών με ανακοίνωσή του, αναμασώντας κάποιες φτηνές, κατά την άποψή μας, δικαιολογίες. Θεωρούμε ότι η υπόθεση χρήζει διερεύνηση σε βάθος. Mm-hmm. Και προκύπτει επίσης και ένα ακόμα ερώτημα, κύριε Μελιγκόνη. Σήμερα μας πληροφόρησε το Υπουργείο των Εξωτερικών της χώρας ότι έχει καταργηθεί η μεταφραστική υπηρεσία, ναι, του Υπουργείου Εξωτερικών από το 2021. Είναι δυνατόν να μην έχει το ελληνικό κράτος μια επίσημη μεταφραστική υπηρεσία και να εναποθέτει τα επίσημα, τα κρατικά έγγραφα στις μεταφράσεις ιδιωτών ή ιδιωτικών εταιριών? Και να μην τα ελέγχει κανείς μετά, ή τουλάχιστον και να μην τα ελέγχει, έτσι και να μην τα ελέγχει και κανένας. Και τελικά mm-hmm. φαίνεται, κύριε Μελιγκόνη, ότι και ονόματα πολιτικών προσώπων υπήρχαν μέσα στη συγκεκριμένη δικογραφία, και βεβαίως εξακολουθεί να είναι επίκαιρο το αίτημα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας για μια πλήρη διερεύνηση σε βάθος του θέματος της υπόθεσης Νοβάρτης, που ως βάση φυσικά έχει την πολιτική εκείνη που αναγνωρίζει το φάρμακο, το τόσο αναγκαίο για κάθε άνθρωπο, το αναγνωρίζει και του συμπεριφέρεται ως εμπόρευμα. Εκεί είναι η ρίζα του κακού, γι' αυτό και λέμε ότι θα πρέπει να ελεγχθεί σε βάθος όλη αυτή η υπόθεση. Είναι το λιγότερο αυτό που μπορούμε να πούμε τώρα, να καλέσουμε την κυβέρνηση να διερευνήσει και να δώσει πιστικές και καθαρές εξηγήσεις στον ελληνικό λαό. Σε σχέση με την άγνοια που δηλώνει ο κύριος Λοβέρδος, το επικεντρώνω στον κύριο Λοβέρδο, γιατί είναι ο μόνος για τον οποίο εκκρεμεί και η δίωξη και αυτή η ιστορία, δεν έχει αρχαιοθετηθεί τέλος πάντων ο φάκελός του, ότι ο ίδιος δεν είχε κανένα συμφέρον να το κάνει και ότι δεν ξέρει πώς έγινε, πώς το σχολιάζεται? Τι να σας πω, ο καθένας είναι υπεύθυνος να λέει, κύριε Μελιγκόνη, mm-hmm. Αυτά που λέει. Όλοι κρινόμαστε από τα λεγόμενό μας. Εν πάση περιπτώσει, πέρα από το τι λέει ή τι δεν λέει, τι γνώριζε ή τι δεν γνώριζε ο κύριος Λοβέρδος, εδώ έχουμε μια παραδοχή, επίσημη παραδοχή, ότι έγινε αλλίωση, παραποίηση δημόσιου εγγράφου. Γιατί τα έγγραφα σε μια δικογραφία είναι δημόσια. Ναι, βέβαια. Από όσο γνωρίζουμε. Συνεπώς, θα πρέπει αυτή η υπόθεση να διαλευκανθεί, να ελεγχθεί και να διερευνηθεί. Mm-hmm. Άσχετα από το τι λέει ή τι δεν λέει οποιοδήποτε εμπλεκόμενος. Τώρα, κύριε Δελή, βλέπετε και πόσο ανεβαίνουν τα επιτόκια και πώς έτσι κινείται σε δύο επίπεδα η συζήτηση ευρωπαϊκή για το πόσο μπορούν να ξοδέψουν οι χώρες. Άλλα ισχύουν για τις πολύ υπερχρεωμένες, όπως για μας. Πόσο ακριβένει το χρήμα, με λίγα λόγια. Ναι, ακριβώς. Και αναρωτιέμαι, μέσα σε όλη αυτή τη συζήτηση, πολύ ωραία το κάνατε τίτλο, πόσο εύκολο είναι για έναν φόρο, όπως είναι ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, που όλοι ξέρουμε ότι είναι από τα σιγουράκια για τα δημόσια έσοδα, να το πω έτσι, πόσο εύκολο είναι να ανοίξει η κυβέρνηση τη συζήτηση για δραστική μείωσή του, για να φτάσουμε να το δούμε στην Αντλία δηλαδή? Κύριε Μελιγκόνη, αυτό που έχουμε ζητήσει εμείς από το ξεκίνημα ακόμα αυτής της εφιαλτικής κατάστασης για τις λαϊκές οικογένειες, γιατί αυτή την κατάσταση δεν την περνάνε όλοι το ίδιο. Ναι. Οι λαϊκές οικογένειες πάντως υποφέρουν και υποφέρουν κάθε μέρα όλο και περισσότερο. Από την πρώτη στιγμή το κόμμα μας κατέθεσε, και μάλιστα κατέθεσε και πρόταση νόμου, μία δέσμη μέτρων, mm-hmm. όπου ένα από τα πρώτα ήταν η κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Δεν μιλάμε εμείς για μείωση, μιλάμε για την κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα και στην ενέργεια, η οποία υπερδιπλασιάζει την τιμή
ουσιαστικά. Τώρα, αν είχαμε στο διπλανό παράθυρο τον κύριο Σκέρτσο, θα σας έλεγε αυτό που λέτε κάνει 3,7 δις, που θα τα βρείτε. Γνωρίζουμε τι θα έλεγε ο κύριος Σκέρτσος. Mm-hmm. Η απάντηση στον κύριο Σκέρτσο και σε κάθε κυβερνητικό είναι ότι όταν θέλουν βρίσκουν χρήματα για να τα δώσουν εκεί που θέλουν να τα δώσουν, και έδωσαν και μέσα στην πανδημία και στην καραντίνα εκατομμύρια σε αεροπορικές εταιρείες, στους παραχωρησιούχους των εθνικών οδών. Mm-hmm. Αλλά όταν είναι να δώσουν χρήματα το κράτος αυτό, τα οποία χρήματα ερίστο εμπαρόδο, κύριε Μελιγκόνη, τα εισπράττει το κράτος κατά 95% από τα ίδια τα λαϊκά στρώματα, τα μόνιμα υποζύγια της φορολογίας, εκεί δεν υπάρχουν. Επήγε λοιπόν η κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, επήγε και η αύξηση των μισθών. Γιατί παρά το ότι επέρεται η κυβέρνηση ότι αυξήθηκε ο μισθός και πήγε στα 700 πόσο, στα 713, 713 καθάριστα είναι πολύ λιγότερο, εξακολουθεί να παραμένει χαμηλότερος από τον κατώτερο μισθό που ήταν το 2009, πριν από 13 ολόκληρα χρόνια. Άρα υπάρχει πρόβλημα λοιπόν, και βεβαίως θα πρέπει να καταργηθεί και ο φόρος προστιθέμενης αξίας, ο ΦΠΑ που λέμε, στα είδη πλατιάς λαϊκές κατανάλωσης, αυτά που χρειάζεται ένας άνθρωπος για να ζήσει, τα βασικά είδη διατροφής. Είναι στοιχειώδη μέτρα. Όπως επίσης θα πρέπει στους καιρούς που ζούμε, κύριε Μελιγκόνη, και συνδυάζοντας το, αν θέλετε, και με την πολεμική επικαιρότητα που εξακολουθεί να υφίσταται εδώ και τρεις και περισσότερους μήνες, με την απόσυρση της χώρας μας από τις κυρώσεις ενάντια στη Ρωσία, οι οποίες αποδεικνύονται τελικά κυρώσεις ενάντια στον ελληνικό λαό, ενάντια στους αγρότες, ενάντια στους μικρούς επαγγελματίες. Αυτοί τελικά την πληρώνουν από τις κυρώσεις στη Ρωσία. Αφήστε που εμπλέκουν και τη χώρα μας σε μια σειρά από επικίνδυνες καταστάσεις, όπως έδειξε και το πρόσφατο επεισόδιο με το τάνκερ που είχε, το ιρανικό τάνκερ που είχε ρωσικό πετρέλαιο και την αντίστοιχη ενέργεια των Ιρανών στον Περσικό κόλπο. Απ' την άλλη πλευρά, αυτό που λέτε είναι ένας προβληματισμός που αρχίζει και αναπτύσσεται και στις μεγάλες πρωτεύουσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι εν όψη και ενός χειμώνα που όλα δείχνουν ότι θα είναι πολύ δύσκολος, μην φτάσουμε να πονέσουμε εμείς από τις κυρώσεις περισσότερο από τον Πούτιν. Απ' την άλλη πλευρά, θα μπορούσε να αφαιθεί, ειδικά από μια χώρα όπως η Ελλάδα, που έχει κάθε συμφέρον να δείχνει ότι δεν ανέχεται τον αναθεωρητισμό και τις αλλαγές στα σύνορα. Θα μπορούσε να αφαιθεί ο Πούτιν να κάνει ό,τι θέλει στην Ουκρανία? Όχι, κύριε Μελιγκόνη, εμείς από την πρώτη στιγμή καταδικάσαμε την απαράδεκτη, την χαρακτήριστη εισβολή της Ρωσίας. Δεν τα προσωποποιούμε στην Ουκρανία. Βεβαίως δεν επρόκειτο για το ξεκίνημα του πολέμου. Ο πόλεμος αυτός είχε ξεκινήσει αρκετά χρόνια νωρίτερα, για όσους παρακολουθούν έστω και λίγο την κατάσταση. Τώρα είχαμε μια αναβάθμιση των πολεμικών συγκρούσεων. Στην πραγματικότητα, στην Ανατολική Ουκρανία, ο πόλεμος από το 2014 δεν σταμάτησε ποτέ. Τώρα είναι που συνεχίζεται, βέβαια, με μεγαλύτερη ένταση. Όμως θα χρειαστεί να σκεφτούμε λιγάκι πάνω στην έννοια του αναθεωρητισμού και να δούμε αυτούς τους συμμάχους της δικής μας χώρας, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, για πόσο νομιμοποιούνται να μιλάνε για τον αναθεωρητισμό δυνάμεις και οργανισμοί υπεριαλιστικοί, οι οποίοι έχουν ματοκυλήσει λαούς για το Αφγανιστάν, στη Συρία, στο Ιράκ, στη Λιβύη, στη Ιουγκοσλαβία, για να μην πούμε για την Κύπρο. Εδώ δεν είχαμε αναθεωρητικές πολιτικές, δεν είχαμε επεμβάσεις οι οποίες αναθεωρούσαν σύνορα και ματοκυλούσαν λαούς. Συνεπώς, ξέρετε, όλη αυτή η φιλολογία για τον περί αναθεωρητισμού, ο τελευταίος που μπορεί να την επικαλείται, δεν το λέω για σας, είναι το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίοι είναι και οι πρώτοι, αν θέλετε, διδάξαντες και οι πρωτοπόροι στην αναθεωρητική πολιτική. Και είναι η υποκριτική η στάση τους απέναντι στον Πούτιν, ο οποίος κάνει ακριβώς αυτά που έκαναν και αυτοί τα προηγούμενα χρόνια σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Πρόκειται για υπεριαλιστικές δυνάμεις, οι οποίες συγκρούονται, κύριε Μελιγκόνη, και η χώρα μας θα πρέπει να φύγει, να απεμπλακεί όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Όχι να στέλνει τεθωρακισμένα όπως κάνει τώρα, αδυνατίζοντας, αν θέλετε, ακόμα και την άμυνα των ελληνικών νησιών, τα οποία απειλούνται αυτή τη στιγμή από την αμφισβητείται η κυριαρχία τους από την Τουρκία. Έχουμε μάλιστα καταθέσει ως κόμμα και αίτημα για τη σύγκληση της Επιτροπής Άμυνας και Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής, να ενημερωθεί και η Βουλή και ο ελληνικός λαός, βεβαίως, για αυτές τις απαράδεκτες ενέργειες, οι οποίες βυθίζουν τη χώρα μας ακόμα περισσότερο, την εμπλέκουν ακόμα περισσότερο σε αυτόν τον βρώμικο, τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Μάλιστα. Κύριε Δελή, σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση και τον χρόνο. Να είστε καλά. Και
Και εγώ σας ευχαριστώ.